Γεια σας, γεια σας, γεια σας. Είναι αργά. Είχα τελειώσει το φαγητό μου, είχα τελειώσει τις δουλειές μου, ήμουν έτοιμη να πάρω το σκυλί μου για βόρτα και είπα ας κοιτάξω λίγο τα mail. Και βρήκα ένα mail το οποίο με έκανε να κάνω ένα βίντεο οπωσδήποτε για να απαντήσω στη φίλη με βίντεο, γιατί δεν θέλω να δει μόνο τα δικά μου σχόλια, θέλω να δει και τα δικά σας. Βιονίτα, ως μάνα λέει. Και λίγο ηρεμιστικό τσάι. Θυμάστε τη γνωστή τσαγέρα. Τσάι με πολλά βότανα. Για να δούμε τώρα αυτή η φίλη γιατί βιώνει ήττα. Βιώνω ήττα. Με θαυμαστικό. Θέκλα μου, σε εκτιμώ πολύ και σε θαυμάζω. Είσαι εξαιρετική ψυχολόγος και πολύ επικοινωνιακή. Να δούμε τι γνώμη θα έχεις για μένα μετά από αυτό το βίντεο, πραγματικά. Μπορεί να μην έχεις την ίδια. Θα σου θέσω εν συντομία το πρόβλημα που δεν μπορώ να διαχειριστώ. Έχω δύο κορούλες ενήλικες. Ένα λεπτό. Όταν τα παιδιά σου είναι ενήλικα, δεν το ονομάζεις κορούλες. Το «έχω δυο κορούλες ενήλικες» είναι μια φράση που από μόνη της δείχνει μέσα πρόβλημα. Οι κόρες σου είναι ενήλικες, δεν είναι κορούλες. Πάμε παρακάτω. Από μικρές άριστες μαθήτριες, μπράβο τους. Εγώ έδινα μεγάλη σημασία στη μόρφωση. Από την οικογένεια μου έτσι είχα μάθει. Λες τι επάγγελμα κάνεις εσύ και λες τι επάγγελμα κάνει ο άντρας σου. Δεν θα πω τα επαγγέλματά σας για να μην αποκαλύψω την ταυτότητά σας. Πάντως ούτε εσύ είσαι γιατρός, ούτε ο άντρας σου είναι γιατρός. Η πρώτη κόρη έχει τελειώσει, λες τι επάγγελμα έχει τελειώσει, και είναι ένα επάγγελμα που ταιριάζει στην προσωπικότητά της, αν και εγώ θα την ήθελα γιατρό. Η δεύτερη κόρη, πολύ έξυπνη, με διακρίσεις σε μαθηματικούς διαγωνισμούς, χημίας, ρομποτικής κτλ, ήθελε να σπουδάσει κάτι που να έχει σχέση με τα αγαπημένα της μαθήματα. Πού το παράδοξο, πού το περίεργο, θετικότατο. Τελικά την πείσαμε να δηλώσει ιατρική, αν και διαμαρτυρόταν στεναρά και έκλαιγε. Ξαναδιαβάζω αυτό που έγραψε εσύ ίδια. Τελικά την πείσαμε να δηλώσει ιατρική, αν και διαμαρτυρόταν στεναρά και έκλαιγε. Και ξαναδιαβάζω τη φράση την προβληματική που βρήκα παραπάνω. Έχω δύο κορούλες ενήλικες. Τελικά την πείσαμε να δηλώσει ιατρική, αν και διαμαρτυρόταν στεναρά και έκλαιγε. Σχόλια δικά σας. Πέρασε από τους πρώτους στην ιατρική και τώρα, ένα χρόνο μετά, μου ανακοινώνει ότι δεν της αρέσει η ιατρική. Ούτε να ζει και να διαβάζει συνέχεια για αρρώστιες και θα αλλάξει κλάδο. Δεν λέω ότι κλάδο θα αλλάξει για να μην προδώσουν ταυτότητα της κόρης σου πάλι. Της κόρης σου. Κόρης σου. Ενήλικας. Κόρης σου. Περνάει σίγουρα εκεί που θέλει να πάει γιατί είχε ψηλή βαθμολογία. Αναγκαστικά δέχτηκα. Εξάλλου είναι ενήλικη. Αλλά πονάω. Το βιώνω σαν ήττα. Όλα τα νύψια μου είναι γιατροί και εμένα κανένα παιδί μου τελικά που ήταν τόσο καλές μαθήτριες. Ζεις κι εσύ ένα δράμα. Στενοχωριέμαι από τα σαλόνια στα αλόνια. Είμαι σίγουρη ότι δεν θα με θαυμάσεις μετά από αυτό, αλλά δεν μπορώ. Δεν μπορώ, δεν μπορώ. Έπρεπε να το διαβάσω, έπρεπε να το κάνω βίντεο γιατί πρέπει να το δουν οι κόρες σου και πρέπει να το δουν και οι κόρες άλλων μανάδων και οι άλλων μανάδων να ξυπνήσουν για το πόσο προβληματικά σκέφτονται και λειτουργούν οι γονείς τους. Φιλενάδα, η ήττα σου είναι ότι λειτουργείς και σκέφτεσαι προβληματικά. Και ότι προβάλλεις τα δικά σου αποθυμένα πάνω στα παιδιά σου και ότι θεωρείς ήττα το παιδί σου να σπουδάσει κάτι το οποίο του αρέσει, της αρέσει, κάτι που την εκφράζει. Και δεν κατάφερες, παρόλο που έκλαιγε και διαμαρτυρόταν, να συνεχίσεις να την πείσεις να παραμείνεις στην ιατρική που για σένα είναι η μόνη σχολή που είναι μόνη σπουδή, που είναι σπουδή και είναι από τα σαλόνια στα λόνια να σπουδάσει κάτι άλλο και όχι ιατρική.
Γιατί η οικογένεια σου έδινε πάντα μεγάλη αξία στη μόρφωση. Στη ψυχική παιδεία έδινε η οικογένεια σου... χάνω τα λόγια μου, πραγματικά, χάνω τα λόγια μου. Παρακολουθείς το κανάλι μας, παιδί μου. Αγαπημένη μου, παρακολουθείς το κανάλι μας. Παρακολουθείς το κανάλι μας και με θεωρείς εμένα εξαιρετική ψυχολόγο και πολύ επικοινωνιακή. Συγγνώμη που θα σε χαλάσω, αλλά είσαι λάθος. Και ήττα σου δεν είναι το ότι η κόρη σου θα γίνει γιατρός. Ήττα σου είναι ότι το έχεις κάνει σκοπό της ζωής σου να κάνεις παιδί γιατρό. Και θεωρείς ότι είναι από τα σαλόνια στα λόνια που τα παιδιά σου δεν είναι γιατροί. Έχω θυμό, αλλά θέλω να είναι και ευτυχισμένη. Όμως εγώ πάντα θα το έχω αποθυμένο. Θα έχεις εσύ αποθυμένο ότι η κόρη σου δεν σπούδασε ιατρική. Τώρα, κόρη μου, το να έχεις εσύ αποθυμένο ότι εσύ δεν σπούδασες ιατρική, να το καταλάβω. Αλλά να έχεις εσύ αποθυμένο ότι η κόρη σου δεν σπούδασε ιατρική, είσαι ο ορισμός της προβολής ανεκπλήρωτων επιθυμιών των γονέων πάνω στα παιδιά τους. Είσαι τοξική μάνα. Πρέπει όπως και δίποτε να κάνεις ψυχοθεραπεία, πάντα σε πίσω στο email να σου συστήσω κάποιους συναδελφούς άλλους. Εγώ δεν βλέπω κόσμο. Και σίγουρα δεν θα ήταν καλή ιδέα να κάνεις μαζί μου τώρα που σε ξεμπροστιάζω, αλλά σε ξεμπροστιάζω για να ξυπνήσεις. Ξύπνα! Δεν πας καλά. Δεν πας καθόλου καλά. Σας ευχαριστώ για τον χρόνο σας. Δεν ξέρω αν θα συνεχίσει να με ευχαριστήσει με το βίντεο. Και τελειώνει με την εξής φράση. Απέτυχαν ως μάνα. Προφανώς ήθελες να γράψεις απέτυχα ως μάνα, όμως το έχεις γράψει απέτυχαν, δηλαδή οι κόρες μου απέτυχαν ως μάνα. Άρα οι κόρες σου απέτυχαν που δεν έγιναν ιατροί και αυτό αντανακλά πάνω σου η αποτυχία των κορών σου. Σας ευχαριστώ για τον χρόνο σας, απέτυχαν. Κατά λάθος έβαλες τον ιατρό, ο Φρόιντ έλεγε κανένα λάθος δεν γίνεται τυχαία. Λοιπόν, θα διαβάσω ξανά τις εκρηκτικές προτάσεις μέσα στην επιστολή σου και θα σε παραδώσω στα χέρια των σχολιαστών. Εννοείται ότι αν υπάρξει κακοποίηση σου από τους σχολιαστές θα μπλοκαριστούν τα σχόλια στα σχόλια, εντάξει, με σεβασμό, με ευγένεια. Ο σκοπός μας είναι να κάνουμε τη φίλη να ξυπνήσει και να συνειδητοποιήσει ότι το πρόβλημα της δεν είναι που τα παιδιά της δεν έχουν σπουδάσει ιατρική, το πρόβλημα της είναι ότι έχει αιμονή με το να σπουδάσουν τα παιδιά της ιατρική και έχει αιμονή με κάτι το οποίο δεν είναι και τόσο σπουδαίο. Γράψτε και γιατρίνες από κάτω την εμπειρία σας. Και οι γιατροί. Φράσεις κλειδιά. Έχω δυο κορούλες ενήλικες. Και κορούλες και ενήλικες. Ενήλικες αλλά κορούλες. Εγώ έδινα μεγάλη σημασία στη μόρφωση. Δίνεις μεγαλύτερη σημασία στη μόρφωση από ό,τι στον άνθρωπο. Και από ό,τι στη ψυχή του ανθρώπου. Και τη ψυχική του υγεία και ευεξία. Τελικά την πείσαμε να δηλώσει ιατρική, αν και διαμαρτυρώντας στεναρά και έκλαιγε. Το βιώνω σαν ήττα. Στενοχωριέμαι από τα σαλόνια στα λόνια. Έχω θυμό, αλλά θέλω να είναι και ευτυχισμένη, όμως εγώ πάντα θα το έχω αποθυμένο, απέτυχαν ως μάνα. Λοιπόν, αγαπημένοι μου, ελπίζω μετά από αυτό το βίντεο να συνεχίσεις να είσαι στο κανάλι μας, γιατί θέλουμε να βοηθήσουμε και να βοηθηθούμε και να αλληλοβοηθηθούμε, αλλά έχεις πάρει ένα λαθασμένο δρόμο, δεν πας καλά. Χρειάζεσαι οπωσδήποτε γνωστική αναδιάρθρωση ASAP. As soon as possible σημαίνει το ASAP, που σημαίνει όσο πιο σύντομα γίνεται. Έχεις λάθος δρόμο. Βρίσκεσαι σε πολύ λανθασμένο δρόμο. Και είσαι επικίνδυνη για την ψυχική υγεία και ευεξία των παιδιών σου. Που νιώθεις πολύ θυμό επειδή η κόρη σου δεν παρέμεινε στην ιατρική να πεθάνει από τη στενοχώρια και από τη δυστυχία και δεν ξέρω εγώ τι άλλο. Θα σου πω τώρα μια ιστορία. Είναι αληθινή ιστορία. Είχε έρθει κάποτε, μου είχαν φέρει σηκωτό δηλαδή κάποτε έναν φοιτητή ιατρικής, ο οποίος από ό,τι μου είπε η μάνα του, ξέρεις, χρωστάει μόνο δύο μαθήματα και έχει μπλέξει με ένα καθηγητή ο οποίος τα έχει βάλει μαζί του και θέλω να του δώσεις θάρρος για να περάσει αυτά τα δύο μαθήματα. Και έρχεται και κάνει 5-6 συνεδρίες και συνεχίζει να μου λέει αυτό που λέγει στη μάνα του, ότι χρωστάει δύο μαθήματα.
Σε κάποια φάση ήρθε μια μέρα στο γραφείο, ξέσπασε σε γοερά κλάματα και μου λέει: Θεκλά, δεν είναι δύο μαθήματα που χρωστάω, είναι δύο μαθήματα που πέρασα. Μισώ την ιατρική, μου λέει. Πήγα ιατρική επειδή θέλει η μάνα μου και ο πατέρας μου. Πήγα ιατρική επειδή η μάνα μου ήθελε να γίνει ίδια γιατρός και δεν τα κατάφερε. Είχε ένα παριατρικό επάγγελμα η μάνα του. Τι να κάνω. Σκέφτομαι, μου είπε, πολύ σοβαρά να αυτοκτονήσω. Έτσι μου είχε πει. Αυτό που έχω να σου πω είναι ότι ο άνθρωπος αυτός σήμερα είναι υγιέστατος, ζει. Μετά από την ενθάρρυνση που πήρε από την ψυχοθεραπεία, είπε την αλήθεια στους γονείς του. Άφησε το παραμύθι ότι και καλά σπούδαζε ιατρική. Σκέψου, πήγαινε και ερχόταν, πήγαινε και ερχόταν στη χώρα που σπούδαζε και δεν έκανε τίποτα. Καθόταν σε ένα δωμάτιο και σκεφτόταν τα χειρότερα. Έδωσε ξανά εξετάσεις πανελλήνιες και πέρασε εκεί που ήθελε, εκεί που γούσταρε. Σπούδασε αυτό που γούσταρε. Εργάζεται τώρα πάνω σε αυτό που γούσταρε, γιατί ήταν από τους πρώτους μου θεραπευόμενους αυτός που λέω τώρα. Εγώ είμαι 25 χρόνια στον κουρμπέτι ψυχολόγος. Και είναι μια χαρά ο άνθρωπος και έχει μια υγιή και ισορροπημένη ζωή. Έτσι θέλεις να καταντήσει η κόρη σου? Είμαι σίγουρη πως όχι. Σύνελθε, ξύπνα, ξύπνα. Δεν είναι ήττα αυτό που βιώνεις. Ήττα είναι μέσα σου. Ξύπνα. Χρειάζεσαι οπωσδήποτε ψυχοθεραπεία. Και είμαι σίγουρη ότι όταν πας να κάνεις ψυχοθεραπεία θα ανακαλύψετε μαζί με τον την ψυχολόγο της επιλογής σου ότι και σένα κάποιοι άλλοι σου φύτεψαν αυτές τις ιδέες στο μυαλό που σε ταλαιπωρούν άδικα και ταλαιπωρούν και τα δικά σου παιδιά άδικα. Ξύπνα, φίλοι! Ξύπνα! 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 Την αγάπη μου σε όλους.